Ζω στην Πύλαρο, στην καρδιά της Κεφαλονιάς. Εδώ η ζωή είναι απλή, ήσυχη. Οι μέρες κυλούν ήρεμα, χωρίς εκπλήξεις. Όχι, το να συναντήσεις ένα κατσίκι στη μέση του δρόμου στην Πύλαρο δεν είναι έκπληξη, ούτε και ένα κοπάδι. Η κτηνοτροφία και η τυροκομεία είναι παράδοση, άγωνος τόπος. Όλο δάση από πουνάρια, περνάρια, όπως τα έγραψε ο ποιητής. Μάλλον γι' αυτό και τα παλικάρια που γεννά στον κόσμο τα σκορπά. Και ανάμεσα στα πουνάρια και στα κοπάδια συναντάς ασημοπράσινες θάλασσες ελιές. Στην άκρη του δρόμου, μέσα σε λαγκάδια, πάνω στα βουνά, παντού θα βρεις ελιές. Παλιά, λένε στην Πύλαρο, υπήρχαν και λειτουργούσαν κοντά στα 20 ελαιοτριβεία, παραδοσιακά, υποκίνητα. Και ένα από αυτά που δεν λειτουργεί πλέον είναι του Αγίου Δημητρίου στα Μακριώτικα. Έχει γκρεμιστεί από το σεισμό. Εδώ στην Κεφαλονιά, όταν μιλάμε για το σεισμό, μιλάμε για εκείνον του 53. Σεισμοί γίνονται κάθε λίγο και λιγάκι εδώ στο νησί. Έχουμε μάθει να ζούμε με αυτούς. Αλλά ο σεισμός του 1953 άφησε για τα καλά τα σημάδια του. Χαλάσματα βλέπεις παντού γύρω σου, σε όλο το νησί και στην Πύλαρο. Ένα κουφάρι από ανεμόμυλο εδώ, 2 τείχη από ένα σπίτι πιο δίπλα, ένα χορδεριασμένο κτίριο χωρίς σκεπή παραπέρα. Το λειτουργιό του Αγίου Δημητρίου τώρα τελευταία αξιοποιήθηκε. Όχι, δεν λειτουργήσε ως ελαιοτριβείο. Μουσείο έγινε. Μουσείο Ελιάς. Το Μουσείο Ελιάς Πυλάρου. Εκεί θα πάμε σήμερα με τα παιδιά από το σχολείο. Βρισκόμαστε στο Μουσείο Ελιάς Πυλάρου. Ένας χώρος που ανακαινίστηκε και έγινε με τη σημερινή του μορφή, ολοκληρώθηκε στις 17 Ιουλίου του 2010 με πρωτοβουλία και εργασίες του πρώην Δήμου Πυλαραίων. Ο χώρος αυτός ήταν ελαιοτριβείο, το οποίο λειτουργήσε μέχρι τη δεκαετία του 60. Ανήκε στον Ιερό Ναό Αγίου Δημητρίου Μακριωτίκων. Η λειτουργία του ελαιοτριβείου γίνονταν με τον παλιό παραδοσιακό τρόπο. Περνώντας την πόρτα του μουσείου, σαν να ταξιδεύεις σε μια άλλη εποχή. Όλα είναι στη θέση τους. Στο ίδιο σημείο ακόμη οι μιλόπετρες. Λες και περιμένει το γαϊδουράκι ή το άλογο να τις γυρίσει. Το μεγάλο πιθάρι δηλαδή, στη γωνιά άδεια. Σε αυτό μαζευόταν το ξάι, το μερίδι, το ποσοστό του λαδιού που κρατούσε αντί για πληρωμή το ελαιοτριβείο. Ο χώρος αυτός ήταν διόροφος. Αλλά μετά το σεισμό του 1953, τον καταστροφικό σεισμό στην Κεφαλονιά, ο πάνω όροφος κατέρευσε. Μαρτυρίες για ότι το κτίριο ήταν διόροφο είναι τα φουρούσια του μπαλκονιού στον εξωτερικό χώρο και η μαΐστρα, το μεγάλο ξύλο, το οποίο βρίσκεται στην κυρίως αίθουσα του ελαιοτριβείου. Ο κύριος Νίκος δούλευε παλιά στο ελαιοτριβείο. Τι να νιώθει βλέποντας ξανά τα μηχανήματα? Εδώ ακριβώς, στην ίδια θέση ήταν τα εργαλεία που χρησιμοποιούσε παλιά. Πόσο σκληρή άραγε ήταν η δουλειά του λειτουργιάρη? Ελευθύριο είχε 4 εδώ, κάθε πρωί. Κάναμε τη δουλειά μας εδώ, τα τσόλια, το βίτσι, για να τραβάμε, όπως το λένε. Το βίτσι έχει 2, και πέρα από τα αφήνεις, το γυρνάς πίσω το ξύλο, κατεβαίνει κάτω, ζεστό νερό, πήρες τα τσόλια και για να βγει το λάδι να μείνει.
Το μεσημέρι μας φέρνανε συνήθως μπακαλαόπιτα να φάμε. Αυτοί που δουλεύανε. Ναι. Έπαιρναν και δουλεύαμε. Συνήθως μέχρι τις 5 η ώρα το βράδυ. Και 6. Μια αγκερίδα. Το απαραίτητο εργαλείο που κουβαλούσαν οι γυναίκες κατά τη συγκομιδή της ελιάς. Τι κουράγιο, τι υπομονή και επιμονή χρειαζόταν οι γυναίκες στο λιοστάσι. Την αγκερίδα τι να την κάνουν, την είχαν καημένες οι γυναίκες για να τραβάνε. Καταρχήν απαγορευόταν να κόψουν ελιά. Δεν τις κόβανε, δεν θέλανε οι παλιοί να τις κόβουν. Αστείευεσαι. Ναι. Όταν ήταν ψηλά τα κλαδιά, η μάνα μου, όλοι. Πιάνανε τροχιά, τα ενώνανε. Ανεβαίνανε απάνω στην ένωση. Έπαιρναν την αγκερίδα, τα τραβάγανε κάτω για να μας πούν τελειές. Για να μπορέσουν να τα μαδίσουν, ναι. Να τα μαδίσουν. Πώς να την κάνανε. Οι γυναίκες κυρίως ασχολούνταν με το λιομάζεμα, ξεκίναγαν από νωρίς το πρωί, με αντίξωες συνθήκες. Ήταν όλη μέρα στο λιοστάσι, μάζευαν τις ελιές με τα χέρια, πάρα πολλές ώρες ανεβασμένες πάνω στην ελιά, πολλές φορές έπαιρναν και τα παιδιά τους μαζί να μαζεύουν αυτές που έπεφταν στο έδαφος και στο τέλος της ημέρας έπρεπε να τις καθαρίσουν κιόλας, να απομακρύνουν φύλλα, κλαδιά, ώστε να τις βάλουν στα τσουβάλια, να τις συγκεντρώσουν και να πάνε όταν ήταν συγκεντρωμένος αρκετός καρπός στο ελαιοτριβείο. Ήτανε οι γυναίκες τότε πολύ μεσίτες. Τραβάγανε πολλά. Εντάξει. Εντάξει, γιατί μετά έπρεπε να πάνε για τους άντρες τους, να πάνε και στα βουνά, να πάνε πολλά να κάνουνε. Πολλά να κάνουνε. Ναι, ήταν δύσκολη η ζωή τους βέβαια. Όχι μόνο δύσκολη, ηρωίδες ήταν, δεν ξέρω. Αγίες ήταν τότε. Τις έφερναν λοιπόν εδώ, όπου τις έριχναν στη λίμπα και οι μιλόπετρες γύριζαν και άλεθαν τον καρπό. Τις μιλόπετρες βέβαια τις γύριζε το γαϊδουράκι ή το μουλάρι ή το άλογο που ζεύονταν σε αυτές για να γίνει η πολτοποίηση του καρπού. Ο πολτός να πάει να τοποθετηθεί στα τσόλια και στη συνέχεια με τη βοήθεια της πρέσας να πιεστούν ώστε να βγει το λιόζουμο. Εδώ είπαμε 5 άτομα. Στο βίντεο είμαστε 4. Και όλοι στα εδώ μέσα. 5. Και αυτός που και το μουλάρι 6. Και τραβάγαμε στο βίντεο εκεί πέρα για να κάνω, το βγάλαμε κάτω. Ο ένας ήταν ειδικός που μάζευε το λάδι γιατί να το μάσει σιγά σιγά για να μοιάσει και το λιόζουμο. Ήταν ήρεμος αυτός. Ναι. Αφού λοιπόν πολτοποιούνταν ο καρπός, πιέζονταν τα τσόλια, έβγαινε το λάδι και η εκκλησία αμείβονταν κρατώντας ένα ποσοστό από το ελαιόλαδο, το οποίο τοποθετούνταν σε βαρέλι ή σε πιθάρια που βρίσκονται ακόμα σε αυτό το χώρο και ο ιδιώτης έπαιρνε την ποσότητα που του αναλογούσε. Δουλεύαμε τον Οκτώβρη και το Φλεβάρι σχεδόν. Μετά δουλεύαμε κάθε μέρα. Μετά δουλεύαμε και κάθε δεύτερο όταν μετά αργά το Γενάρη που δεν είχαν να τζιμάσουν. Λίγο στέβανε οι ελιές. Οι πύριες, τα χωνιά, η χρήση τους διπλή. Αφενός για μετάγγιση λαδιού από το ένα δοχείο στο άλλο, αλλά και για να ειδοποιήσουν οι λιτρουβιαρέοι εκείνους που ήταν η σειρά τους να βγάλουν λάδι. Το πώς μέτραγαν το λάδι, το βάρος, την ποσότητα,
πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι δεν ήταν τα σημερινά μέτρα βάρους που χρησιμοποιούμε. Τα μέτραγαν με τις οκάδες, με τις παλιάτσες, με τις πίντες και είχαν και τα ανάλογα δοχεία. Άσπρο και μαύρο. Φωτογραφίες που ζωντανεύουν μια άλλη εποχή. Και αυτός ο χώρος, το μουσείο, μια πόρτα μισάνοιχτη που προσκαλεί να πάρει μια γεύση από αυτήν την περασμένη εποχή. Υπάρχει και με μαθαίνει την παράδοση του τόπου μου. Μου θυμίζει τη δύσκολη καθημερινότητα των παππούδων μου μισό αιώνα πριν. Οι τοίχοι του, οι πέτρες, τα δοκάρια, τα μηχανήματα, πέρασαν πολλά. Σεισμούς, εγκατάλειψη, φθορές. Υπάρχουν όμως ακόμη και κάτι μου ζητάνε. Ο χώρος αυτός λειτουργεί ως μουσείο από το 10 και μετά. Τα προηγούμενα χρόνια λειτουργούσε όλο το χρόνο. Από τα τελευταία 3 χρόνια, τα 2 προηγούμενα λειτουργούσε μόνο το καλοκαίρι με εθελοντική εργασία φοιτητών του χωριού. Δυστυχώς το τελευταίο καλοκαίρι με ευθύνη της Δημοτικής Αρχής παρέμεινε κλειστό. Άνοιγε μόνο σε έκτακτες περιπτώσεις, αν κάποιος χρειάζονταν να το επισκεφθεί. Η επίσκεψη τελειώνει. Ώρα για επιστροφή στο σχολείο. Ώρα να αφήσω πίσω μου το παλιό ελατριβείο με την ιστορία του και τις μνήμες του. Φεύγω. Μου φαίνεται ότι ξέρω πια τι μου ζητά ο χώρος. Να μην εγκαταλειφθεί ξανά. Να ξανάρθω. Όχι. Πιο σωστά. Να ξαναέρχομαι.